δούμε ποιος χορεύει καλύτερα. Ωραία, δυνατά, βάζουν μουσική. Είσαι η επιτροπή, ένα μέρος της επιτροπής, κοίτα ποιος χορεύει καλά. Ωραία, ένα θα νικήσει. Πολύ ωραία τα πάμε. Εσένα πώς θα λένε? Η Γεωργία χορεύει ωραία. Πολύ ωραία. Ωραία. Τώρα θέλω να σας δω να χορεύετε δύο ζευγάρια. Δύο ζευγάρια. Μπράβο. Για να δούμε ζευγάρια να χορεύουνε. Πάρα πολύ καλά τα ζευγάρια. Κοίτα να δεις ποιο ζευγάρι θα επιλέξουμε. Βλέπω κάτι τζαολάκια και κοροδουλάνε. Ένας παπάς. Ένα. Για να δω. Είναι δύσκολο να διαλέξουμε, το καταλαβαίνετε κυρία. Περιμένετε λίγο γιατί αυτή η κυρία χαμογελάει, κάτι συμβαίνει. Τι συμβαίνει σήμερα που είστε για μας? Έχουμε γιορτή γι' αυτό. Λοιπόν, δεν βλέπω να χορεύετε. Δεν αρέσει το τραγούδι, περιμένετε να βάλουμε ένα άλλο. Φύγαμε, για να σας δω. Τώρα. Λοιπόν, για λέγε τι βλέπεις. Χοροπηδάει. Ναι, λίγο χοροπηδάνε. Για να δω άλλους. Μπράβο. Και δυνατά. Χοροπηδάμε δυνατά, να το βλέπω. Το βλέπω εσένα. Πολύ καλά, από πάμε. Περιμένετε. Και η φράουλα. Καλά τα πάει και η φράουλα. Για να δούμε. Παπάς. Παπάς να μου συγχωρέσεις αμαρτίες. Μπράβο, σε ευχαριστώ. Άλλος. Κυρία κόψε το κεφάλι, τι είναι αυτά? Το κλώνω εδώ πέρα με το κεφάλι το μεγάλο. Καλά το πάει κι αυτή. Η Catwoman, πού είναι η Catwoman? Α, ναι, το βλέπω καλά. Είναι δύσκολο να διαλέξω τώρα εσείς κυρία που γελάτε συνέχεια και έτσι να χαμογελάτε πάντα. Είναι δύσκολο να διαλέξουμε. Για να δούμε. Τι συμβαίνει με τα παιδιά τώρα? Λοιπόν, ακούστε, θέλω τώρα να χορέψετε τρεις μαζί, γιατί δεν μπορώ να σε πολύ πια. Τρεις μαζί. Για να δω, ομάδες, τρεις, πολύ ωραία. Κάτι περισσότερο σε καλαματιανό. Ωραία, τρεις μαζί. Σύμφωνα με τον ρυθμό όμως, δεν χορεύουμε καλαματιανό, έτσι. Πού, εδώ. Η κυρία αυτή με το μαλλί. Σας αρέσει? Είναι αδερφή σας, είναι φίλη σας? Φαίνεται. Λοιπόν, για να δούμε τρεις. Πολύ ωραία, τρεις μαζί, δεν βλέπω τα παιδιά τρεις μαζί να το χορεύουμε. Πολύ ωραία. Τι είναι μέσα εδώ? Α, σοκολάτα για τους για αυτούς που θα ξερνήσουνε. Ναι, από εδώ. Για να δούμε τρεις. Λοιπόν, ωραία. Να το πάμε τρεις, θα αφήσουμε την τρικομματική κυβέρνηση και να πάμε 4-4 τώρα. Θα πάμε 4-4 μαζί. 4-4 μαζί. Καλό είναι και 4-4. Ωραία. 4-4 καλό είναι, έχεις και παρέα, κατάλαβες τώρα. Πολύ ωραία. Και στην εφορία να πηγαίνετε 4-4 μαζί. Γιατί ένας είναι επικίνδυνο. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Χορεύουμε. Για να σας βλέπω. Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, για να σας δω 5-5 μαζί. Παιδιά, 5-5. Πρέπει να διαλέξουμε μια ομάδα. Δεν γίνεται αυτό. 5-5 μαζί. Ωραία. Περίμενα να κατηγορηθεί πάλι. Πολύ καλά. Και θα σταματήσουμε. Θέλω να δω πραγματικά μια ομάδα 6-6 μαζί. 6-6 μαζί. Εγώ παρατηρώ να δω ποια είναι η καλύτερη ομάδα, έτσι. Μπράβο, 6-6 μαζί καταπληκτικά. Λοιπόν, θα χορέψουμε
χαμηλώνουμε λίγο τη μουσική. Θέλω να κάνετε μια ομάδα από 7-7 μαζί για να έχουμε τα μάτια μας 14. Εντάξει, 7-7 μαζί για να έχουμε τα μάτια μας 14. Πάμε, πήγαμε. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ καλά το πάμε. Κυρία Ζήτη, έρχεται. Φωνάζει ο σύζυγος. Φωνάζει ο σύζυγος. Θα τηλεθήκατε στην Ιλιάδη, δεν σας λέω. 7-7 μαζί και να έχουμε τα μάτια μας 14. Πολύ καλά. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, πολύ καλά. Λοιπόν, τα κορίτσια να είναι προς τα εδώ, από τα κορίτσια δεν έλατε προς τα εδώ σιγά σιγά. Οι υπόλοιποι χορεύουνε, τα κορίτσια λέτε προς τα εδώ. Οι υπόλοιποι χορεύουμε. Δεν το βλέπω. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία. Κορίτσια, για χορεύετε, χορεύατε. Μπράβο. Λοιπόν, Αδριάννα. βρήκαμε 7 κορίτσια με 14 μάτια. Σωστά, μήπως έχετε παραπάνω μάτια? 14. Με 14 μάτια όλοι χορέψατε καλά, αλλά αυτές ήταν μια ζωντάνια διαφορετική. Ναι. Λοιπόν, θα τους δώσεις από μια χούφτα καραμέλες, αυτές και οι υπόλοιπες. Α, καλώς τη Γεωργία. Η Γεωργία τη ζωντάνια. Χορεύουμε όλοι τώρα, για να βλέπω όλοι. Ελάτε, όχι έτσι, όχι έτσι, όχι έτσι. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Όχι έτσι. Όχι έτσι, όχι έτσι. Δεν σκοτωνόμαστε. Χορεύουν όλοι, χορεύουν όλοι. Ωραία, stop. Όχι έτσι εδώ. Λοιπόν, ωραία. Περίμενε, αυτές είναι οι νικητές. Οι νικήτες είναι. Οι υπόλοιποι χορεύουμε, οι νικήτες να φύγουν με τις σοκολάτες τους. Χορεύουμε, έχουμε κι άλλο παιχνίδι. Ωραία, για να δω. Λοιπόν, πολύ ωραία. Χορεύουμε όλοι. Τώρα θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Μπράβο, μουσική καλή. Κάποιος μου πατάει τα πόδια. Χαμηλώνουμε λίγο τη μουσική. Λοιπόν, επειδή είσαστε όλοι πολύ χορευταράδες και πρέπει να δώσουμε και κανένα άλλο δώρο, θέλω τώρα να χορέψουμε λίγο πίσω. Οι γυμνάστριες και η νηπιαγωγή το ξέρετε αυτό. Το παιχνίδι θα παίξουμε με τη σκούπα. Δηλαδή, θα έχουμε ένα σκουπόξυλο. Πού είναι η κυρία Κλώ με σκουπόξυλο? Ένα κύκλο πρώτα. Κύκλο. Κάντε ένα κύκλο. Ένα κύκλο. Κύκλο. Κύκλο, τι έκανες εσύ? Χόρεψα το Gangnam Style, δεν μετράει. Το μετράει, καλά το χόρεψες. Του χρόνου θα σου δώσω δώρο. Για να κάνουμε ένα κύκλο. Και εσύ παιδί μου. Λοιπόν, ακούστε πως παίζετε αυτό το παιχνίδι. Έχουμε αυτή τη σκούπα. Εντάξει. Ωραία. Είμαστε ζευγάρια. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, κάθε ζευγάρι χορεύει. Το καθένας βρίσκει το ζευγάρι του και χορεύει. Μόλις σταματήσει η μουσική, πρέπει να αλλάξουμε ζευγάρι. Όποιος μείνει μόνος του, χορεύει με τη σκούπα. Αλλά με το κεφάλι ψηλά, δηλαδή την παίρνει και χορεύει έτσι. Είμαστε έτοιμοι? Λοιπόν, για να το δούμε αυτό. Μανέστρο, σταματάμε τη μουσική. Πρώτα θα χορεύει κλόουν. Χορεύει κλόουν με τη σκούπα. Ερωτικά όμως, να την αγαπάς τη σκούπα. Όχι, μπράβο, έτσι. Χορεύουμε όλοι. Πολύ ωραία. Μπράβο. Δώσε και ένα φυλάκι της σκούπας. Και ένα φυλάκι, μπράβο. Ωραία. Αυτό. Ας τη σκούπα κάτω, πρέπει να βρείτε ζευγάρια. Θα βρείτε ζευγάρια, αλλιώς ας τη σκούπα κάτω, βρείτε δύο ζευγάρια, δύο ζευγάρια. Δύο ζευγάρια γρήγορα. Και πήρε κάποιος από τη σκούπα, πάμε. Μουσική. Κόβει και ξαναφύγει. Χορεύει με τη σκούπα. Τι έγινε ρε παιδιά? Τελείωσε το δύο. Πάμε, πήγαμε. Μπράβο. Μακαρονέλα. Μακαρόνια με τυρά. Όχι, δεν είναι αυτό. Κάποιος χορεύει με τη σκούπα. Μπράβο. Όλοι σταματήσετε, πρέπει να βρείτε ένα ζευγάρι άλλο. 2-2 χορεύει σήμερα. Θα σας βλέπω 2-2. Ωραία. Πολύ καλά το πάμε. Ας τη σκούπα κάτω, ας τη σκούπα κάτω. Τι πήρε
ένα κονσέρτ. Πάμε. Μπορείτε να σας μιλάω πολύ καλά. Μιλάει που παραφέρετε. Πολύ ωραία. Μια χαρά το πάμε και εμείς με το γυαλί. Τα γυαλιά έτσι είναι. Γυαλιά την γυαλιά. Λοιπόν, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα θα σταματήσει λίγο η μουσική. Πρέπει να πείτε σε βγάλει, αλλιώς θα μπορέσει να κάνει τη σκούπα. Πάμε. Τώρα έχουμε τη σκούπα, με τη σκούπα ψηλά. Ψηλά η σκούπα. Ψηλά. Μπράβο. Πολύ καλό ρε παιδιά. Μια χαρά τα πάμε. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Άσε σκούπα κάτω, άσε κάτω. Εδώ σκοτώνεται ποιος θα πάρει τη σκούπα. Το παιχνίδι είναι ποιος δεν θα πάρει τη σκούπα και εδώ σκοτώνεται ποιος θα πάρει τη σκούπα. Θέλουν όλοι να σκουπίσουν. Πάμε μουσική. Φύγαμε. Μπράβο. Άλλη μια φορά να δω τελικά ποιος θα πάρει τη σκούπα. Πολύ καλά το πάμε. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ σκοτώνεται ποιος θα πάρει τη σκούπα. Όλοι θα σας δώσω στο τέλος από μια σκούπα να σκουπίσετε την πλατεία. Μην μου τραβάς το μικρόφωνο. Από μια σκούπα να σκουπίσετε την πλατεία. Όποιος παίρνει τη σκούπα, μην μου τραβάς το μικρόφωνο. Ευχαριστώ. Όποιος παίρνει τη σκούπα θα πρέπει να σκουπίσει και την πλατεία μετά. Δεν ξέχασα να σου το πω αυτό, έτσι. Πόσοι πήρατε τη σκούπα, χέρια, αύριο σκουπίζουμε την πλατεία. Ξέχασα να σου το πω αυτό, συγγνώμη, έτσι. Ωραία, θα σας το είχα για έκπληξη. Πάμε μανέστρο. Που δεν μου τραβάς το μικρόφωνο, είσαι καλή. Λοιπόν, εντάξει, να πούμε στον Δήμαρχο ότι βρήκαμε 7 την ώρα για να σκουπίσουν την πλατεία. Θα δούμε άλλον. Η σκούπα παιδί μου ψηλά. Πώς έλεγε εσένα. Αρχίσαμε για την πλατεία.